Καλώς ήρθατε λοιπόν σε ένα ακόμα βιντεάκι με σνακ. Το mood είναι λίγο χριστουγεννιάτικο, πλησιάζοντα Χριστούγεννα, οπότε επιβάλλεται. Λοιπόν, σήμερα δοκιμάζουμε γαλλικά σνακ, τα οποία βρήκα στο Στρασβούργο. Και πάμε να δοκιμάσουμε το πρώτο μας σνακ, το οποίο είναι αυτό. Πάμε να δούμε τι είναι. Είναι, από ό,τι φαίνεται, μπισκότο, κάτι σαν μπισκότο με σοκολάτα. Τι έχει να μας πει η Γαλλία στα σνακ. Wow. Μεγάλες μερίδες. Ωραίες φαίνονται. Είναι σκληρά. Θα ήταν τέλεια, πιστεύω, μετά είναι μαλακά. Παρ' όλα αυτά είναι σκληρά, για να δούμε. Δεν είναι πολύ γλυκά. Είναι... Πρέπει να έχουν μέσα μαύρη σοκολάτα. Έχουν μαύρη σοκολάτα, που εμένα μου αρέσει μαύρη σοκολάτα, αλλά το μπισκότο απ' έξω δεν μου αρέσει. Δεν με τρέλαναν. Θα τους βάλω ένα... Αν πρέπει να βαθμολογήσω, θα τους βάλω ένα... 7. 7 στα 10. Θα πούμε, γιατί είναι λίγο αδιάφορο. Πάμε να δοκιμάσουμε τώρα πατατάκι. Θα πάμε έτσι γλυκό αλμυρό. Αυτά που έχουν και τη σημαία της Γαλλίας. Αλλά από ό,τι κατάλαβα πήρα αλάτι ξύδι. Οπότε νομίζω δεν ήταν κάτι το ιδιαίτερο. Πάμε να δούμε. Κοίτα, από τέτοιο δεν έχει, γιατί είναι μισή συσκευασία. Και τα είχαν κοντά στα 2 ευρώ, κοντά εκεί τα πήρα. Έχει μεγάλα πατατάκια όμως. Ωραία είναι. Πάντα παίρνω σκέτα με ξύδι. Πρώτη φορά βρήκα αλάτι και ξύδι μαζί. Δεν είναι πολύ δυνατό το ξύδι, είναι ωραίο. Αυτά βάλω ένα 8. Γιατί μου αρέσουν κιόλας τα πατατάκια με ξύδι. Όλα τα λεφτά, πολύ ωραία. Αυτά ξανά παίρνω και ας είχανε 2 και. Κάτσε, γιατί έχω και μπόλικα, περίμενε. Πάμε στα ταρτάκια τώρα. Έχω πάρει ταρτάκια. Ναι. Για πάμε να τα δούμε. Κάτσε να τα ανοίξω. Νομίζω ότι τα άνοιξα. Αυτό το κάτω. Λοιπόν, μέσα είναι κάπως έτσι τώρα. Κάπως έτσι κάθονται. Φαίνονται τέρμα λαχταριστά. Wow. Γυαλίζουνε. Δες εδώ. Τέλειο. Τι κάνουν οι άνθρωποι, ρε φίλε. Το έχω πει. Η Γαλλία, αν έμενα στη Γαλλία θα ήμουνα τα 5πλάσια κιλά. Είναι πεντανόστιμα, παιδιά. Εντάξει, λίγο κολλάει η μαρμελάδα. Κάτσε να φτιάξω και το σκουφί. Κολλάει λίγο η μαρμελάδα, αλλά είναι ωραία. Και αυτά ένα 8 θα το πάρουνε. Ένα 8αράκι. Πάμε τώρα. Να έχω πάρει και νερό μαζί. Lay's λέει με γεύση τσένταρ. Παιδιά, δεν έχει πολλά πατατάκια στο σούπερ που πήρα. Γενικά πολλά αλμυρά. Οπότε περισσότερο είναι γλυκά. Μυρίζει τη ρίλα. Αυτά θα πάρουν 10 στα 10. Ξέρεις γιατί? Γιατί είναι λες και τρως τυρί. Έχει τόσο πολύ γεύση τη ρίλα. Πω, φίλε, είναι τέλεια. Εμεντάλ λέει. Εμεντάλ είναι το τυρί που έχουν, το κασέρι που έχουν. Αυτά παίρνουν 10 στα 10. Είναι τέλεια. Τώρα πάμε σε μια σοκολάτα, την οποία δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα στην Ελλάδα. Παλιά την είχαμε, λογικά θα υπάρχει ακόμα. Είναι η Crunch. Αλλά την έχουν και εκεί και λένε ότι είναι γαλλικό προϊόν. Δεν ξέρω. Οπότε το πήρα. Έχω να φάω χρόνια, αλήθεια είναι.
Κράνς. 10/10. Δεν έχει αλλάξει η γεύση της καθόλου όμως. Τα κάνω λίγο γρήγορα γιατί δεν έχουμε χρόνο στο βιντεάκι. Μετά πήρα αυτά, τα οποία παίξω λίγο καρύδι. Αλλά δεν ξέρω τι ακριβώς είναι. Πάμε να δοκιμάσουμε μαζί. Ούτε το έκανα μετάφραση. Για να δω τι είναι. Πάντως είχε και με κρέας τα ίδια. Και εγώ πήρα με το καρύδι να είμαι πιο safe. Και παίρνανε ο κόσμος ρε φίλε. Δηλαδή δεν ξέρω τι φάση. Αλλά οι περισσότεροι παίρνανε εκείνο με το κρέας. What? Φίλε βρωμάει. Έλα σε παρακαλώ. Πήγε τόσο καλά αυτά τα σνακ. Μη. Βρωμάει. Παιδιά ναι. Θα πάει άσχημα. Έχει καρύδι με κιμάς. Καρύδι με σαλάμι είναι αποξεραμένο. Ιου. Τρώγεται αλλά όχι. Θα βάλω 1-2 γιατί είναι βρόσιμο. Μετά βρήκα μια γαλλική σοκολάτα που είναι full βαριά παιδιά. Δεν ξέρω, 200 γραμμάρια λίγο. Είναι αυτή εδώ. Η οποία παίζει να είναι για γλυκά τώρα που το βλέπω. Και γράφω απ' έξω chocolate patisserie. Οκ. Κοίτα τι πράγμα πήρα ρε φίλε, δεν το πιστεύω. Γιατί δεν ξέρω, μεγάλη πολύ φαίνεται. Και είναι και μαύρη από ό,τι το βλέπω. Πρέπει να πήρα τέτοιο για τα γλυκά τους που είναι. Και δεν σπάει κιόλας. Κάτσε να τη σπάσω. Κατάφερα να σπάσω ένα κομματάκι. Είμαι τελείως. Άμα δεν ξέρεις να διαβάζεις αγγλικά, έτσι είναι. Αυτή είναι για τα γλυκά παιδιά που έχουμε και εδώ. Τι να βάλω, ξέρω εγώ. Να βάλω ένα 5. Θα βάλω ένα 5. Και το τελευταίο είναι ένα μάφιν. Έχω σκάσει τα γλυκά. Αυτά τα βιντεάκια πρέπει να τα φτιάχνω ενώ πεινάω. Όταν πεινάω. Wow, παιδιά, έχει τέλεια υφή το μάφιν. Παρόλο που είναι συσκευασμένο. Πω πω τι παραμένα μου. Τι να πω. 10/10. Παιδιά, είναι σαν αφρό, σαν να τρως αφρό. Είναι τέλειο. Η κουκούλα γιατί φεύγει. Ναι. Είναι σαν να τρως αφρό. Είναι υπέροχο. Λοιπόν, η Γαλλία είναι τέλεια σε σνακ. Εντάξει, πέρα από αυτά εδώ. Που το υποψιαζόμουν τι είναι, αλλά λέω αυτό το πάρω. Γιατί δεν έβρισκα τίποτα άλλο αλμυρό που να μου κινεί το ενδιαφέρον. Όλα είναι τέλεια. Αν πάτε Γαλλία να πάρετε σίγουρα σνακ να δοκιμάσετε. Και σίγουρα αυτά εδώ. Τα παρακάνια με το Emmental. Άμα σας αρέσει με κασέρι. Τι πήραμε 2, 4, 5, 6, 7 σνακ. Και τα δύο τα βάλαμε στα 10/10. Δεν είναι τόσο εύκολο. Έχω δοκιμάσει αρκετά σνακ και τέλος πάντων. Αν πάτε Γαλλία να πάρετε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Καλά Χριστούγεννα αν δεν τα πούμε. Μέχρι τότε. Ciao!